Παντέλ. Παντέλ ο Πάντος. Ξεκίνησε το παιχνίδι εδώ στο δημοτικό γήπεδο Δυτικής Παραλίας. Ένα παιχνίδι στα πλαίσια της 19ης αγωνιστικής για το πρόγραμμα της Α1 κατηγορίας Μεσσηνίας ανάμεσα στην Αναγέννηση Παραλίας και τον πρωτοπόρο Αστέρα Αρφαρών. Σωτηράκος τώρα πάει ο Γιαννάκοπουλος πάνω του. Σωτηράκος κρατάει. Κάνει ένα σούτο. Σωτηράκος, καλό σου το Μάικ του Σωτηράκου. Η μπάλα θα περάσει λίγο πάνω από το ζώδιο δοκάρι του Σακά. Βλέπει το Σακά. Η μπάλα θα περάσει από όλου. Τσακαλάκος και Καπόκλης. Η μπάλα θα περάσει. Μπαίνει στη φάση όμως ο Σακάς εκεί. Θα πλασάρει, αλλά πάνω στη γραμμή προλαβαίνει ο Ντέρζια. Αντεπίθεση τώρα για την αναγέννηση με τον Χαρμπούτ. Χαρμπούτ, η πάσα για το Σκουφάκι. Μέσα στην περιοχή ο Σκουφάκης. Κλείνεται από τον Ζερβάκο. Πάσα έξω για το Σεφεράση. Το σούτ του Σεφεράση. Καλό! Πάνω από τα δοκάρια του Σακά. Αγνησιμπέκτη βρίσκει δίπλα του το Σεφεράση. Σεφεράση κάθετη πάσα για τον Οικονομόπουλο. Για να δούμε αν προλαβαίνει ο Οικονομόπουλος. Προλαβαίνει πάσα σέντρα σούτ out όμως. Εκτελεί ο Μπούρας. Στο δεύτερο δοκάρι μπάλα. Πετάει την μπάλα. Απομακρύνεται ο Σακάς. Προσπαθεί. Πλασάρει γκολ. 0-1 με τον Κώστατο Σακά. Ο Σακάς λοιπόν, ο οποίος δέχεται την μπάλα μετά την απέκρουση της μπάλας από τους αμυντικούς της αναγέννησης. Ήρθε η μπάλα στα πόδια του. Ένα ωραίο κοντρόλ. Με μια δεύτερη προσπάθεια θα πλασάρει στην ανυπεράσπιστη αιστεία του Φιλόπουλου. Και η ομάδα του Αστέρα Αρφαρών με αυτόν τον τρόπο παίρνει προβάδισμα στο σκορ με τον Κώστατο Σακά. 0-1. Πρώτη φορά επικίνδυνος ο Αστέρας Αρφαρών. Σκοράρει απέναντι στην αναγέννηση. Έτσι λοιπόν, αναγέννηση Αστέρα Σαφαρών 0-1. Θα περάσει μπαλά, σε φεράσει Χαρμπούτ και πάλι για το σε φεράσει. Σωτηράκος, σε φεράσει. Ωραία, η κάθετη μπάλα για το Σκουφάκι. Και να ο Σκουφάκης τώρα απέναντι από τον Σακά. Σκουφάκης θα κάνει ένα σουτ. Καλό, πολύ καλό το σουτ του Σκουφάκη. Πάνω μόνο από το δοκάρι για τον Σακά. Μια ακόμα καλή επιθετική ενέργεια για του γηπεδούχου. Σωτηράκος ψάχνει στήριγμα, δεν θα περάσει μπάλα για το Σεφεράση, θα καταλήξει με μπάλα σε αυτόν. Χαρμπούτ, θα κάνει το σούτ, ο Χαρμπούτ, καλό το σούτ. Μπάλα θα περάσει πάλι λίγο πάνω από τα δοκάρια για το Σακά. Άλλη μια καλή στιγμή για τους γηπεδούχους. Ξεκίνησε το παιχνίδι στο δεύτερο ημίχρονο εδώ στο Δημοτικό Στάδιο Δυτικής Παραλίας. Αναγέννηση Παραλίας Αστέρας Αρφαρών 0-1. Ζέπος, δεν ήταν κακή με καλή πάσα. Γιαννακόπουλος τώρα για το Σακά. Σακάς απέναντι από τον Φιλόπουλο. Θα κάνει το σούτο Σακάς. Λίγο πάνω από τα δοκάρια, από τη συμβολή μάλιστα των δοκαριών. Ντέρζια. Πάλι στο Φιλόπουλο. Μακρύνει ο Ποσόπος, αλλά στα πόδια του Μαρκόπουλου. Ο Χριστόπουλος πλασάρει, εκμεταλλεύεται στο έπακρο βαθμό το λάθος των αμυντικών της αναγέννησης. Η πάσα του Μαρκόπουλου βρήκε ξεμαρκάρι στο Χριστόπουλο μέσα στην περιοχή. Δεν ήταν σε θέση offside, γύρισε αυτός ωραία το κορμί του και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του τερματοφύλακα Φιλόπουλου, κάνοντας έτσι το 0-2 για την ομάδα του Αστέρα Αρφαρών, ο οποίος φαίνεται πλέον να κλειδώνει την νίκη. Εκτέλεση του φάουλ από τον Σωτηράκο. Κάνει σούτ απευθείας προς την εστία. Βγαίνει ο Σακάς, χάνει την μπάλα και ο Σκουφάκης χάνει μοναδική ευκαιρία. Γέννηση. Χαρμπούτ τώρα παίζει γρήγορα απέναντι. Γυρίζει τη φάση πίσω ο διαιτητής. Μέσα στις διαμαρτυρίες εκατέρωθεν. Έγινε μια περίεργη φάση εδώ. Μέσα στις διαμαρτυρίες εκατέρωθεν λοιπόν για το πλάγιο, παίχτηκε γρήγορα το πλάγιο. Βρέθηκε ο Χαρμπούτ απέναντι από τον Σακά, ο διαιτητής ο κύριος Ρέκας όμως γύρισε τη φάση πίσω. Μπούρας. Μπάλα στα πόδια του Καπόγλη. Καπόγλης ωραία, ελευθερώνεται, γυρίζει, σουτάρει ο Καπόγλης, καλό το σουτ, λίγο έξω μπάλα τα δοκάρια του Φιλόπουλου. Μαρκόπουλος με τη μία για τον Μουτσούλα. Μουτσούλας αποφεύγει τον Καστριτσέ, πάσα του για τον Καπόγλη, μέσα στην περιοχή ο Καπόγλης, ψάχνει στήριγμα, βρίσκει τον Μαθεολίβα, Μαθεολίβας σουτάρει, γκολ 3-0. 3-0 κλειδώνει την νίκη στις καθυστερήσεις του παιχνιδιού, Μαθαίος Λίβας, η αλλαγή του Δημήτρη Αναστασόπουλου. 3-0, ωραία η ενέργεια του Καπόγλη, έβγαλε τον Μαθεολίβα μόνο του απέναντι στον Φιλόπουλο από πλάγια αριστερά, πλάσαρ αυτός έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Έτσι, αναγέννηση παραλίας Αστέρας Αρφαρών 0-3.